στο προηγούμενο επεισόδιο. Ανακηρύσω τον Ανδρέα King του PvP! Μπράβο, Ανδρέα. Μία μέρα θα έρθω και θα σου πάρω αυτό το στέμμα. Γεια σας παιδιά, 3D Gaming εδώ και σήμερα είμαστε με τη revanche του PvP. Και θα πάρω το στέμμα. Ας ελπίσουμε. Έχω εξασκηθεί πάρα πολύ. Λοιπόν, φτιάξαμε ένα Battle Arena, ειδικά για το PvP. Πάνω είναι ο Ανδρέας, κάτω είναι ο Αντώνης. Let's start! PvP! Οκ, πρώτο hit εγώ. Τα δύο πρώτα hit τα έδωσα εγώ. Ωραία. Απαλά. Μέχρι τώρα κερδίζει... Απαλά. Είναι ισοπαλία. Ισοπαλία, σοβαρά. Ναι, με βάση το live. Άντε, γεια! Και 1-0 για τον Αντώνη! Yeah! Ο Ανδρέας πόναρε στο σπιτάκι. Πάει πίσω στην αρένα. Σας είπα ότι εξασκήθηκα. Αντρέα, πήρα εκδίκηση. Λοιπόν, θα είναι αυτή η μεγάλη επική ανατροπή. Οκ, κάτσε, πάρε τα πράγματά σου. Τα πετάω εδώ. Α, ναι, θες το τέτοιο και τα boots. Και πάρε. Όλο το armor θέλω. Ναι. Και όλα τα. Πάρε. Και... Λοιπόν, Και μέχρι αυτή να σας ένα δώσω... tox και ένα arrow. Λοιπόν, μέχρι αυτοί να συμμαζευτούν με τα πράγματά τους, θέλω να σας πω πως το match είναι στα 3. Η revanche, τέλος πάντων. Ρε, βάρασε με μία να κάνουμε blog. Να δω πόσες κάρτες. Ω, μόνο μία! Καλό. Ωραία, με το 3 είστε έτοιμοι Όχι, για κάτσε PvP? λίγο να κλείσω και το... Ρε, όχι, μην βάρασε ακόμα. Κάτσε να κάνω regen. Με το 3. Κάτσε λίγο, δεν μπορώ να κλείσω το... Εντάξει. 1, 2, 3. Αυτός το έκανε με το 2! Γι' αυτό θα ανακηρυχθεί ο Ω, King. κάτσε λίγο! Όχι, δεν είχα σπαθεί. Δεν είχα σπαθεί. Δεν παίζει με τα rules ο Αντώνης. Μ' αρέσει αυτό. Όχι! Σε έχω και μισή άρα. Όχι. Εγώ γεννήθηκα Τζόκι. Ρε, εγώ σε βαρώ με τον bow. Ρε, stop, λίγο. Time out. Πού κόλλησε ο κάτω? Μπερδεύτηκα. Ρε, time out. Μπερδεύτηκα. Καλό. Με γέμισε. Πάτα λίγο το inventory να σε δεις. Ξέρω πώς είναι. Κοιτάξτε Είμαι εδώ. κατζόχυρος. Ξέρω εγώ boing. Ξέρω κάθε φορά που έχουμε κοντά σου, το ζητάμε. Ναι, όντως σε τάρος. Εντάξει, λοιπόν. Τώρα θα είναι όπως ξεκινήσαμε. Ο Αντάς θα είναι εδώ. Και εγώ θα είμαι από εδώ. Με το 3. 1, 2, fucking 3! Με την αξίνα ο Αντάς. Έτσι κι όλα. Με την αξίνα! Τα σπάσα όλα. Ρε, κάτσε λίγο γιατί εμένα χαλάει. Τι εννοείς? Κάτω κοντρόλ. Εντάξει. Πιστεύω ότι είναι καλά τώρα. Τι κάνω? Πάτα. Πήγαινε στο sword γρήγορα. Κάτσε, όχι. Σε βαράει η τρέκα. Ρε, κάτσε λίγο. Φύγε από εδώ. Φύγε. Πάρε αυτό. Φύγε. Όχι, εσύ Φύγε, φύγε. Φύγε. Υποθέτω θα είναι πολύ μεγάλο αυτό. Όχι, φύγε. Είναι ένα hit ο Ανδρέας. Και 2-0 για τον Αντώνη. Ο τελικός άμα θυμάσαι. Κάτσε, μπορεί να είναι και σοπαλέτα αυτός ο γύρος. Όχι, 2-0 είναι. Ωραία, μάνα. Λοιπόν, αυτός ο γύρος, όπως λένε τα rules, είναι μόνο με τα χέρια. Χωρίς armor, χωρίς τίποτα. Οκ. Δεν τα πετάμε όλα. Εδώ είναι ο κάδος μας και το Οκ, κλείνουμε με κάτσε μπλοκ. λίγο. Εγώ δεν έχω τίποτα. Ναι, εσύ. Όπ, τώρα έχω. Οκ. Όχι, κύκλο πέτα τα όλα εκεί. Ξέρω, θα το πετάξω σε τρύπα. Α, Κάτσε λίγο να βάλω χέρι εκεί πέρα. Πέτα τα όλα στην τρύπα. Όχι, δεν χρειάζεται, τα έχω πάνω μου. Όχι ναι, πάνω. στο inventory. Ρε, Α, όχι, πώς θα είσαι παίζει έτσι? με χέρι, θα παίζει με χέρι γι' αυτό. Και 1, 2, 3. 3, Με νικάει. Πάνω είναι ο Ανδρέας. Ρε, με κάνεις με τον bow. Το ξέρω.
Ρε, κάτσε λίγο, κάτσε. Κάτσε, βγάλτε όλα εδώ. Πάτα κύκλωσε όλα εκεί. Και να τα κάνουμε regen. Όπα! Απλώς πέτσα το όλα. Κάτσε λίγο. Απλώς πέτα τα όλα έτσι. Κάτσε, δεν πειράζει. Αυτού σου ρε. Να το πει. Αντρέα, θα με σκοτώσεις λίγο. Για ποιο λόγο? Έτσι, για να φερθούν όλα τα πράγματα. Ναι, και να τα αφήσεις εκεί πέρα, Με το σωστό. τέτοιο, με το... Ρε, με το σπαθί. Με το σπαθί. Όμως αυτό δεν θα μετράει. Ναι, Έλα. όντως, είναι εκτός. Κι εγώ Έλα, μαλάκας σκόταμε πήγα να σε. πω 2-1. Ναι! Μην πάρεις τίποτα, πέτα ό,τι Πάρεις πήρες. τίποτα, πέτα ό,τι πήρες και σφράγισέ τα. Ωραία, Α, από παίρνω μία το πίκαξ για να μαζέψω λίγο. Μπλοκ από κάτω. Ότι όποιος νικήσει τώρα θα είναι ο king του Όχι, PvP. εσύ είναι 2-0, άμα κερδίσεις εσύ. Ρε, τα πήρα όλα! Αλήθεια, σοβαρά. Δεν πειράζει. Θα Λοιπόν, τα... μια μικρή διακοπή να περάσουν τα πράγματά τους επιτέλους και τα λέμε σε... Λοιπόν, επιστρέψαμε, ήδη αρχίσανε. Κάτσε! Για ποιο λόγο να κάτσω? Ρε, βαράτε και κάνει regen το health, πρέπει να μην... Ελάτε, εγώ τον νικάω τον Αντρέα. Ούτε καν έχετε και οι δυο full health. Το ξέρω. Ρε, Θα κάνει regen. Δεν παίρνουμε κανένα πίκαξ, λέω εγώ. Κάτι. Μπα. Δεν θα τελειώσει ποτέ. Όταν σε έβαλα απ' έξω! Νίκησα. Κέρδισε! Ναι. Και σε έβαλα και μες στην τρύπα. Όπως λένε τα rules, άμα βγει απ' έξω έχασε. Τώρα με ένα iron sword. Όχι, πώς θα πούμε εκεί μέσα. Πάρτε και δύο από δυο iron sword. Iron sword. Ναι. Ή diamond. Μόνο από Περίμενε, ένα sword πάω, επιτέλους. περίμενε. Όμως, σπάω. iron. Όμως να έχουμε και καπέλο και μποτάκια, εντάξει. Όχι, μόνο iron, χωρίς armor. Α, πάμε στο σπίτι τότε, δεν Ναι, έχει. πάτε στο σπίτι. Εγώ σε περιμένω εδώ. Μην πες να το πάρεις. Λοιπόν, πάμε να φέρουμε τα iron sword και τα λέμε. Λοιπόν, επιστρέψαμε. Πήρανε. Τώρα φέρνουν δίνει το ο σπαθί. Ανδρέας το iron sword στον Αντώνη. Κάτσε Λοιπόν, λίγο. Με το 3. Έτοιμοι. Κάτσε να βρω τα κουμπιά. Οκ. Με το 3 είστε έτοιμοι και οι δύο. Ναι. 1, 2, 3! Έλα, όχι, κάτσε, δεν... Πώς το κάνει αυτό? Κάτσε λίγο, για κάποιο λόγο αυτούς ρε πρέπει να έχω το χέρι μου στο ξέρεις. Κάτσε λίγο να Στο κάνω R2. regen. Με το 3 είστε έτοιμοι. 1, 2, 3, go! Α, μου βγήκε καταλάς. Μου βγήκε. Βγήκε! Εκμεταλλεύσου το σκότωστον! Έλα. Ναι. Άντε, γεια. Κυρίες και κύριοι, King PvP ανακηρύσσεται για άλλη μια φορά ο Αντώνης. Για πρώτη φορά. Για πρώτη επιτέλους, το πήρα! Άντε γεια. Oh yeah. Άντε γεια. Το πήρες με την αξία σου, αλλά θα το πάρω πίσω. Μία μέρα. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε. Ας ανακηρύσουμε τον Αντώνη King PvP. Πάει το στέμα του. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Peace out. Δεν τσακώνατε, παιδιά.